ο Μαρίνος Γκασιάμις, γιατί μας είπε η κυρία Καραπετιάν από το Ερεβάν για τις πολεμικές επιχειρήσεις. Πολεμικές επιχειρήσεις οι οποίες βρίσκονται σε πλήρη εξέλιξη. Μας έλεγε και μας εξηγούσε και ο Μαρίνος, και καλησπέρα Μαρίνε, ότι ο στρατός του Αζερμπαϊτζάν είναι ένας στρατός πολύ μεγαλύτερος, για να μην πω κάτι παραπάνω, από εκείνον της Αρμενίας. Οι Αρμένοι όμως έχουν ψυχή, υπερασπίζουν τα εδάφη τους και τους ανθρώπους τους. Και φαίνεται ότι τις τελευταίες ώρες, παρά το ότι ο στρατός του Αζερμπαϊτζάν είναι μεγαλύτερος, παρά το ότι υπάρχουν οι Τούρκοι οι οποίοι βοηθούν καθοριστικά και με υψηλής τεχνολογίας εξοπλισμό, αεροπλάνα πολλά, θα μας πει ο Μαρίνος τώρα, οι Αρμένοι έχουν πάρει το πάνω χέρι. Για εξήγησε μας, Μαρίνο. Έτσι δείχνουν τα πράγματα. Τις τελευταίες ημέρες, λοιπόν, ενώ προσπαθούσαν οι Αζέροι με μεγάλους σχηματισμούς αρμάτων μάχης και ευρεία χρήση πυροβολικού να σπάσουν τις γραμμές άμυνας των Αρμένιων τόσο στο παιδινό μέτωπο, αλλά και με τους τζιχαντιστές, όπως αναφέραμε χθες στο ορεινό κομμάτι. Τις τελευταίες ώρες, ειδικά, οι Αζέροι, από ό,τι φαίνεται, προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν όσο το δυνατόν γίνεται μεγαλύτερο αριθμό αεροπλάνων, ντρόουν και εξοπλισμένων ελικοπτέρων, προκειμένου να πλήξουν τις θέσεις των Αρμενίων. Οι Αρμένοι του Ναγκόρνο Καραμπάχ, υστερώντας σε αυτό το κομμάτι, τι έχουν κάνει? Έχουν φερθεί έξυπνα. Έχουν λοιπόν χρησιμοποιήσει σε πρώτη φάση ψεύτικους στόχους. Έχουν τοποθετήσει δηλαδή αντί κάποιων οπλικών συστημάτων είτε λαστιχένια είτε ξύλινα ομοιώματά τους, με αποτέλεσμα τα αζέρικα αεροσκάφη να χτυπούν αυτούς τους στόχους. Σε δεύτερη φάση, όπως μαθαίνουμε από καλά ασφαλείς πληροφορίες, από καλά πληροφορημένες πηγές μας στην περιοχή, άφησαν σε κάποια φάση δέσμευσαν τα αντιαεροπορικά τους πυρά και έκαναν τους Αζέρους πιλότους να σταθούν μια σχετική υπεροχή, μια ασφάλεια. Και έτσι να κατέβουν σε χαμηλότερο υψόμετρο. Με απλά λόγια, να μπουν στο έδαφος τους. Να κατέβουν σε χαμηλότερο υψόμετρο. Ότι τους έχουν προξενήσει καταστροφές σε ψεύτικους στόχους ή ότι πια δεν έχουν δυνατότητα να ανταποδώσουν πυρά. Ακριβώς. Και αφού μπήκαν μέσα στο έδαφος, τι έγινε? Και εκεί άρχισε λοιπόν όλη η αντιαεροπορική άμυνα των Αρμένιων να βάλει, πραγματοποιώντας σύμφωνα με τις πληροφορίες που υπάρχουν τις απώλειες 3 μαχητικών του Αζερμπαϊτζάν, 2 εξοπλισμένων ελικοπτέρων και τουλάχιστον 6 drones. Βέβαια, οι Αζέροι από την πλευρά τους αρνούνται ότι είχαν τις απώλειες αυτές. Ωστόσο, το Αρμενικό Υπουργείο Άμυνας έδωσε πριν ουσιαστικά το πρωί μια εικόνα ραντάρ στη δημοσιότητα. Είναι η εικόνα που είδαμε, που την είδαμε και νωρίτερα και από την οποία προκύπτει, τουλάχιστον από την εικόνα του ραντάρ, η άμεση εμπλοκή των Τούρκων. Έτσι. Φαίνεται λοιπόν στο ραντάρ, αν δούμε το σχετικό βίντεο, είναι τα τουρκικά F-16 που συνοδεύουν. Προσέξτε εδώ, τα SU είναι τα Σουχόι. Συνοδεύουν τα Αζέρικα. Είναι τα αρμένικα αεροπλάνα αυτά. Αυτό εδώ είναι το τουρκικό αεροπλάνο. Είναι συνδυασμός, Νίκο, αν μου επιτρέπεις, είναι συνδυασμός επιχειρήσεων. Είναι τα τουρκικά F-16 τα οποία συνοδεύουν τα Αζέρικα Σουχόι. Είναι τα Αζέρικα εδώ. Και ένας καταλυτικός παράγοντας είναι ένα υπτάμενο ραντάρ της Τουρκίας, το οποίο συντονίζει την επιχείρηση στο σημείο εκείνο, σκανάροντας ουσιαστικά όλο τον αέριο χώρο. Άρα, για να το πούμε ακριβώς όπως είναι, είναι λοιπόν εδώ τα τουρκικά F-16 μαζί με Σουκόι που έχουν οι Αρμένοι. Οι Αζέροι, ότι Σουκόι έχουν και οι Αζέροι και οι Αρμένοι, είναι ρώσικα αεροπλάνα και οι δύο από εκεί έχουν ψωνίσει. Αλλά εδώ λες ότι δεν είναι το αρμενικό, συνοδεύουν στην ουσία και καλύπτουν. Είναι συνδυασμένη η επιχείρηση. Ακριβώς. Είναι πιο εξελιγμένα τα F-16. Τα F-16 παρέχουν αεροπορική κάλυψη στα Αζέρικα Σουχόι, τα οποία προσπαθούν να πλήξουν τις θέσεις των Αρμενίων. Είδαμε όμως ότι από ό,τι φαίνεται. Και από εκεί το υπτάμενο ραντάρ το τουρκικό. Ακριβώς. Πολύ σοβαρό στοιχείο. Μαρίνα, θα σε ευχαριστήσω πολύ.